Ναι, ιδίως χτυλάκι. Να μου πεις πότε μιλάω. Μαρία, περίμενε, στοπ. Λάθος, λοιπόν. Βρισκόμαστε στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Καλύμνου, ένα σύγχρονο μουσείο, το οποίο άνοιξε τις πύλες του 3 μόλις χρόνια πριν, το 2009. Στο Μουσείο της Καλύμνου εκτίθεται διαχρονικά ο πολιτισμός του νησιού από την νεολιθική εποχή μέχρι και τη μεταβυζαντινή. Δηλαδή, από το 5000 περίπου π.Χ. μέχρι και το τέλος της Υποτοκρατίας στα Δωδεκάνησα, το 1522. Καλύπτει δηλαδή το μουσείο μία περίοδο περίπου 6.500 χρόνων. Τα ευρήματα εκτίθεται κατά χρονολογικές εποχές, κατά χρονολογικές περιόδους και κατά θεματικές ενότητες, ξεκινώντας από την προϊστορική εποχή και συγκεκριμένα από την νεολιθική περίοδο. Τα νησιά του Αιγαίου κατοικούνται από την νεολιθική εποχή και μετά. Δεν κατοικούνται προγενέστερα από την παλαιολιθική περίοδο. Είναι η εποχή που οι άνθρωποι ασχολούνται πέρα από το εμπόριο, την κτηνοτροφή, την γεωργία και με τα θαλασσινά ταξίδια. Γι' αυτό ταξιδεύουν και καθίστανται στα νησιά του Αιγαίου και στην Κάλυμνο. Μπορούμε να πούμε ποια φύλλα ήταν αυτά. Για αυτή την εποχή δεν ξέρουμε. Αυτά είναι ονομασίες που τους έδωσαν πολύ αργότερα οι αρχαίοι Έλληνες ιστοριογράφοι και ιστορικοί. Δεν γνωρίζουμε τι φύλλα ήταν. Τα στοιχεία που έχουμε είναι για αργότερα, κυρίως από τα τέλη της εποχής του Χαλκού Κινέζου. Οι αρχαίοι Έλληνες ιστορικοί τους ανέφεραν με τις ονομασίες Πελασγοί, Κάρες, Λέλεγες, αναφερόμενοι στα προελληνικά φύλλα που κατοικούσαν στον ελληνικό χώρο. Το μόνο που μπορούμε να πούμε ότι ανήκαν στην Ενδοευρωπαϊκή φυλή. Σύμφωνα με τα ανθρωπολογικά. Μα δεν ήταν δηλαδή τους προγενέστερους τους μελετητικούς κατοίκους που λέγαμε στην της θάλασσας. Δεν ήταν αυτό. Εδώ μιλάμε τώρα για την κοινωνική εποχή. Αν λέτε λαούς της θάλασσας. Α, κατάλαβα. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, μπορείτε να δείτε εδώ τα ευρήματα που έχουμε για την προϊστορική εποχή. Για να σας κάνω ένα σύντομο ιστορικό πλαίσιο, την διαδρομή. Τα προϊστορικά ευρήματα που έχουμε ανήκουν στην νεολιθική εποχή και την εποχή του Χαλκού. 5η, 4η, 3η χιλιετία και 2η χιλιετία π.Χ. Προέρχονται από σπήλαια που ανασκάφηκαν τη δεκαετία του 1920. Θα δούμε ευρήματα της νεολιθικής εποχής, της μινωικής και της βυζαντιναϊκής. Στη συνέχεια θα δούμε ευρήματα από το ιερό του Δηλείου Απόλλωνα, που ήταν το πολιτικό και θρησκευτικό κέντρο της Καλύμνου κατά την αρχαιότητα, κατά τους ιστορικούς χρόνους, κατά την πρώτη χιλιετία π.Χ. Θα δούμε αγάλματα από τις ανασκαφές και διάφορα άλλα ευρήματα. Στον όροφο, όπου εκτίθεται η βυζαντινή και μεταβυζαντινή συλλογή της Καλύμνου. Θα δείτε ευρήματα προερχόμενα από ανασκαφές των πρωτοβυζαντινών, βυζαντινών και μεταβυζαντινών χρόνων. Για να κλείσουμε ιστορικά μέχρι και τις αρχές του 16ου αιώνα. Οπότε εδώ μπορούμε να σταματήσουμε και να δούμε πιο αναλυτικά. Ένα νεαρό άντρα ντυμένο. Ένα σπάνιο άγαλμα του τέλους της αρχαϊκής εποχής. Ένα από τα ελάχιστα που σώζονται στον ελλαδικό χώρο. Και μάλιστα ελάτε να δείτε, υπάρχει η επιγραφή που αναφέρει τα σχετικά με αυτό. Αναφέρει το όνομα αυτού που έκανε αυτό το άγαλμα και το ανέθεσε, το έδωσε στο ιερό του Απόλλωνα. Ανάσχετος μανέθηκε Απόλλωνα δεκάτα. Ο ανάσχετος λοιπόν, ο ανάσχετος ήταν ένας καλύμνος της αρχαιότητας, πήγαν πολύ καλά οι δουλειές του εκείνη τη χρονιά και αφιέρωσε τη δεκάτη, δηλαδή το 1/10 από τα ετήσια εισοδήματά του για να φτιάξει αυτό το άγαλμα και να το δωρήσει στον Θεό Απόλλωνα. Ήταν δηλαδή μια πράξη ανταπόδοσης. Ένα ευχαριστώ που ανάσχετο και πήγαν καλά οι δουλειές του εκείνη την εποχή. Δύο λοιπόν σημαντικά. Στην επιγραφή. Ελάτε τώρα να δείτε εδώ άλλα σημαντικά πράγματα. Είπαμε, αν ήσουν πλούσιος στα αρχαία χρόνια, έκανες δώρο κάτι μεγάλο. Ένα μεγάλο άγαλμα, ένα κρυάρι στο Θεό, θυσία, ένα βόδι, ένα μοσχάρι, ανάλογα. Ένα γουρούμι ηρωνία. Ότι αυτά αντέξαν στον χρόνο. Τα αυλά και τα πεινά. Τα ταπεινά μήνα είναι τέτοια. Μπορείτε να το δείτε τι ζώα είναι. Κυρίως είναι μοσχάρι. Βοηδή, όχι όλα. Αυτό. Αυτό πάνω σου με το κέρατο είναι
τριάρι. Ναι. Είναι άλλα που είναι κουρούνια. Αλλά κυρίως είναι μουσκάτια. Και αυτό εδώ που πάνω που έχουμε ένα αγγείο, έχουν γράμματα. Γράψτε το λοιπόν. Τον 8ο αιώνα π.Χ., όπως θα μάθετε στην πρώτη γυμνασίου, δεν ξέρω, τα παιδιά τι τάξη είναι. Πρώτη γυμνασίου. Λοιπόν, έχουμε το ελληνικό αλφάβητο. Οι Έλληνες παίρνουν από τους Φοίνικες το φοινικικό αλφάβητο. Τι κάνουν. Το φοινικικό αλφάβητο έχει μόνο σύμφωνα. Οι Έλληνες, ως πολυμήχανοι, τι κάνουν. Προσθέτουν τα φωνήεντα και φτιάχνουν το ελληνικό αλφάβητο. Γράψτε λοιπόν. Αυτά γίνονται τον 8ο αιώνα π.Χ. Οι Έλληνες βάζουν τη βάση, παιδιά, της ευρωπαϊκής γλώσσας. Χωρίς τα ίδια φωνήεντα δεν υπάρχει πλούσια γλωσσική εκδήλωση, έκφραση. Γι' αυτό λοιπόν οι Έλληνες επινοούν το λατινικό αλφάβητο. Δεν είναι λατινικό. Οι Λατίνοι έχουν το αλφάβητο των Εβωαίων, που ήταν, πώς το λένε, δεν θυμάμαι, εσείς ξέρετε την πόλη. Στην... το διάβασα αυτό. Ήταν άπικη τον... Ξέρετε μήπως που περίπου ο Όμηρος μιλάει για την Κάλυμνο στο εξωτερικό πόλεμο. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Είναι στο λεγόμενο κατάλογο των πλοίων. Κατάλογο των πλοίων που βρίσκεται στο Φράγκο, δεν ξέρετε. Σε ποια ραψοδία. Αν κάτι θυμάστε και δεν ψάχνω. Τώρα δεν θα πω. Αλλά θα το βρω. Κατάλογο των πλοίων στο Ιλιάδα. Είναι στη γάμα πρέπει να είναι. Στη γάμα ραψοδία. Αυτό εδώ. Ένας, αλλά γράψτε ότι είναι στον κατάλογο των πλοίων, αναφέρεται η Κάλυμνος, κατάλογο των πλοίων, στην Ιλιάδα του Ομήρου. Μιλάμε 8ο αιώνα δηλαδή. Να δείτε τις ανατομικές λεπτομέρειες, πώς ακολουθούν την κίνηση του σώματος, η μυολογία, τα πάντα, με πόση τέχνη έχει απεικονιστεί. Δείτε λεπτομέρεια. Η συστροφή του σώματος δεν καθέτει το άγαλμα, όπως κάθονταν οι κούροι, έχει κάποια κίνηση πάνω. Βλέπετε πώς είναι στραμμένο. Και πώς το σώμα ακολουθεί την κίνηση. Εδώ βαθυγόνει. Βλέπετε, ειδικά αυτό το άλλο δεν ξέρω γιατί, όσοι γιατροί έρχονται στο μουσείο, σήμα κατά τεθέν του Θεός και Διού είναι τα φίδια που είναι κουλουριασμένα δίπλα στα πόδια του. Τα φίδια τα χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι για να πάρουν το δηλητήριό τους και το δηλητήριο να φτιάξουν φάρμακα. Γι' αυτό ακόμη και σήμερα περάσετε στο φαρμακείο του γιατρού, παίξει τα πέρας του σήμερα τα φίδια. Και λέει φάρμακο. Το φάρμακο είναι το φαρμάκι. Αλλά το κάνουμε, πώς το λένε, να τους βοηθάει τους ανθρώπους. Άκουσα μια πορεία, είναι σπασμένα τα γάλματα και ειδικά το μάτι. Ναι. Όταν επικράτησε ο χριστιανισμός, μετά από τόσα χρόνια δύο μόνο, Αυτό σημειώστε. από τους Ρωμαίους Αυτοκράτορες, δεινοφάτισε πάρα πολύ τον χριστιανισμό. Ήταν τρομεροί οι οποίοι υπέστησαν από τους Ρωμαίους. Αφού μόνο λέγανε τα πρώτα έτη διωγμών, ήταν 10 εκατομμύρια οι γνωστοί μάρτυρες που μαρτύρησαν για τον χριστιανισμό. Οπότε όταν επικράτησε ο χριστιανισμός, ως επίσημη θρησκεία της Αυτοκρατορίας, η οποία από Ρωμαϊκή έγινε Βυζαντινή τελικά, ειδικά στα τέλη του 10ου αιώνα μετά Χριστόν, τη Θεοδοσίου του πρώτου, αλλά και του Αρκάδιου, υπήρξαν πράξεις αντεκδίκησης. Οπότε κατέστρεψαν τα αρχαία ιερά, τους ναούς, τα αγάλματα, για να επικρατήσει ο χριστιανισμός. Εκείνη την εποχή έγινε κάποια τέτοια θρησκευτική επιδρομή, μπορούμε να πούμε, στο ιερό του Απόλλωνα και κατέστρεψαν και έσπασαν τα αρχαία αγάλματα και κατέστρεψαν τα αρχαία κτίρια. Γι' αυτό βλέπετε ότι τα αγάλματα έχουν τέτοιες φορές. Γι' αυτό τα βλέπετε ότι είναι κατακομματισμένα. Και στα περισσότερα δεν έχουν όλα τα κομμάτια. Αυτό είναι που λέγαμε παιδιά, απλά λειτουργούν σαν. Βλέπετε, λέει ότι η Φελιστράτη Αρατίωνος, κόρη δηλαδή του Αρατίωνα και γυναίκα του Αρατοπρίνου, ανέφερε το θέατρο, το έκανε δηλαδή προσφορά από όλων Ιδαλίων, στο κτίριο Απόλλωνα και το Δάμο, στο λαό της Καλύμνης. Άρα έχει γερή θέση η γυναίκα στην εποχή εκείνη. Στις δωρικές κοινωνίες είναι πολύ περισσότερο ανεβασμένη η θέση της γυναίκας. Στην Γράψτε το παιδιά και αυτό. Σε σχέση με τους Ίωνες, για παράδειγμα. Μπορούμε να αναφέρουμε μετά και την δύναμη της γυναίκας στη σημερινή Κάλυμνο. Στην Αθήνα, για παράδειγμα, η θέση της γυναίκας δεν ήταν η ίδια. Η γυναίκα ήταν κτήμα του άντρα. Δεν είχε καμία αυτενέργεια
δικαιώματα. Η δημοκρατία στην αρχαία Αθήνα ήταν για τους άντρες. Δεν υπήρχε δημοκρατία για τις γυναίκες. Δηλαδή η πατριαρχία υπήρχε στην Αθήνα. Στην Αθήνα υπήρχε. Στην Κάλλη. Δεν διάλεγες εσύ ποιο θα παντρευτείς στην Αθήνα. Δεν ξέρω σε ποια τάξη, Δευτέρα Γυμνασίου είναι που έχει και στα εναλλακτικά κείμενα. Το παιδιά περιλαμβάνει αρχαία μάχηνα αγάλματα προερχόμενα από διάφορα ναυάγια κοντά στο νησί της Καλύβη. Είμαστε λαός που άνθρωποι που ασχολούμαστε με την αλληλεία, τη σπουγκαλία ειδικά. Οπότε κατά καιρούς, είτε στα δίχτυα πλοίων είτε από σπουγκαλίες, έχουν αλλιευθεί διάφορα αγάλματα προερχόμενα από αρχαία ναυάγια. Ένα από αυτά είναι η λεγόμενη πύρα της Καλύβη. Αυτό ψαρεύτηκε το 1993. Δεκέμβρια του 1993. Ο Καλύβη μέχρι νότια. Αναπαριστά κάποια θεότητα των αρχαίων Ελλήνων. Άλλοι λένε ότι μπορεί να είναι η Δήμητρα, άλλοι λένε ότι είναι κάποια από τις Κούσες. Δεν ξέρω. Αυτό είναι όταν βρεις ένα έργο στο βυθό της θάλασσας, δεν θα ξέρεις τι είναι. Ποιος Καλύμιος, Κατζηλιονίδη. Λοιπόν, σε αυτό το τύπο έχουμε πάρα πολλά μαρμάρια να κάνουμε. Σε γραφό όμως είναι το μοναδικό. Γι' αυτό, ό,τι βλέπετε σε μουσεία, ό,τι θα βλέπετε, σε γραφό